Τι κάνετε καβλιάριδες? Σας έλειψε ο Μπαφιάρης Τσάκαλος. Επέστρεψα. Πολλοί με ρωτάνε λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα ήθελα να τους απαντήσω. Πολλοί με ρωτάνε γιατί έχω την καπότα εδώ πέρα. Γιατί όχι? Γιατί όχι ρε αρχίδια? Λοιπόν, έχω ένα θέμα. Έχω αλλεργία στις καπότες. Έτσι. Γι' αυτό το δίνω ακάποτο. Περισσότερο για αυτά τα ακάποτα θα πούμε σε άλλο βίντεο που θα αναλύσουμε τη θεωρία και θα μιλήσουμε για το burdella.com και για τους ακάποτους τιμωρούς. Σήμερα όμως θα ήθελα να σας λύσω αυτήν την απορία. Οπότε έχω στρίψει εδώ και το μπαφάκι μου, βλέπετε. Ωρε μαλάκες. Γουστάρω να την πίνω ρε φιλέ. Γουστάρω. Έτσι. Όποιος είναι αλάνι ξέρει τι λέω. Οι εχθροί μου πάνε να γαμηθούνε. Λοιπόν, οπότε τώρα σήμερα πάει κάπως έτσι. Yo, Μπαφιάρης Τσάκαλος το δίνει χωρίς καπότα. Σε γαμάει και σε χύνει μες στη μούρη μωρή παλιό πουτάνα. Πουτάνας και καριόλες μου λένε μαλακίες. Τους γαμώ τη μάνα, γαμώ την Παναγία. Κάνω ντάπ και πίνω μπάφο. Ωρε φίλε, την μπαφάρα είναι αυτή ρε μαλάκα. Κάπως έτσι ταχώνει ο Μπαφιάρης Τσάκαλος, μαγκές. Φοράει στρατιωτικά γιατί είναι πιστός στα ακάποτα. Και πώς θα ξέρετε ότι το δίνω ακάποτο? Η καπότα ακόμα εδώ είναι. Άμα τη χρησιμοποιήσω θα φύγει. Έλα όμως που θα μείνει για πάντα εδώ, γιατί είμαι εθισμένος στα ακάποτα. Λοιπόν, μαγκές, να ξέρετε, τα μπάφα που βλέπετε εδώ είναι ψεύτικα, αλλά στην πραγματικότητα την πίνω. Τα φιλιά μου.